Είμαι από τον ωραίο Καραβά, τον μυρωδάτο, που όταν αθίζαν οι λεμονιές και οι πορτοκαλιές, από τη μυρωδιά φύρνες που λαλούμε στην Κύπρο. Όταν βγήκα πάνω και κοίταξα που το παράθυρο του υπνοδωματίου που έβλεπε προς τη θάλασσα, η θάλασσα ήταν γεμάτη πλοία μαύρα. Το μωρό έπιασε την εικόνα, η Παυλίνα μου, και κράτησε την πάνω στο στήθος της και έλεγε συνέχεια, Παναγία μου, και πρόσεχε τον παπά μου. Λέει μου η μάμα μου, τελειώσαμε τώρα, να μας πιάσουν. Όχι, δεν θα μας πιάσουν, έχουμε την Παναγία μαζί μας. Παπά, θα κατεβώ και ας με σκοτώσουν, αν είναι να χάσω το μωρό μου, και οι Τουρκοκύπριοι ήταν κρυπτοχριστιανοί παραβά και έφκαλεν το σταυρό του. Είμαι και εγώ χριστιανός και φέραμε να πολεμήσω τους χριστιανούς. Δεν είπαν μας που είναι να μας πάρουν. Και εγώ πιστεύω ακράδαντα, πολύ περιπέζουμε, θα ελευθερωθεί η Κύπρος. Κάθε νύχτα προσεύχω, κάθε νύχτα προσεύχω. Ονομάζομαι Καλισθένη Κοσάρη Λουκά, είμαι από τον ωραίο Καραβά, τον μυρωδάτο, που όταν αθίζαν οι λεμονιές και οι πορτοκαλιές, από τη μυρωδιά φύρνες που λαλούμε στην Κύπρο. Μεγάλωσα και επειδή στο πικρό νερό είχαμε ένα μεγάλο χτήμα. Ο πατέρας μου ορφανεύτη και από τη μητέρα του εκληρονόμησε ένα μικρό κομμάτι χτήμα. Έχω έναν αδερφό και μας έδωσε που μισό με τον αδερφό μου, εκτός τον άλλο. Το πικρό νερό που είναι το χτήμα είναι 1 μίλι από το 5 μίλι του Καραβά. Εκεί που έγινε η εισβολή των Τούρκων το 1974. Το πικρό νερό ήταν μια περιοχή 1 μίλι, όπως ήταν τότε το 1974, δεν ήταν χιλιόμετρα, ήταν μίλια. Από το 5 μίλι ανατολικά προς την Κερίνια, διότι ο δρόμος επερνούσε από τη Λάπιθο, τον Καραβά, τον Άγιο Γεώργιο και μετά την Κερίνια. Οπότε το πικρό νερό, να πω για την ονομασία του, είχε νερό κάτω από ένα βράχο, όπως επέρναν ο δρόμος για την Κερίνια, σε μια στροφή, είχε μονοπάτι, εκατέβαινες κάτω χαμηλά, διότι δεν ήταν μακριά από τη θάλασσα. Η θάλασσα 50 με 70 μέτρα από το δρόμο της Κερίνιας. Εκατέβαινες και κάτω είχε νερό, ωραιότατο, κρύο νερό. Μια γυναίκα που ήταν στα χωράφια που εργάζεται, πρώτα έπαιρναν τα μωρά τους, όσες δεν είχαν πού να τα αφήσουν. Και είχε το μωρό της και κατέβηκε με το δοχείο της για να πιάσει νερό. Το μωρό όμως άφησε το πάνω που το βράχο να πιάσει νερό και να βγει να πιάει το μωρό. Το μωρό αρκούδισε, δηλαδή δεν επερπάταν το μωρό και πήγε στην άκρα του κρεμμού και έπεσε κάτω και σκοτώθηκε. Και η γυναίκα είπε, γλυκύ νερό σε ήπια και πικρό μου φάνηκες. Και έμεινε η ονομασία πικρό νερό. Όμως, αυτό για το πικρό νερό. Η δική μας όμως, ο δικός μας Γολγοθάς, ξεκίνησε η ώρα 5 τα ξημερώματα της Δευτέρας, 20 Ιουλίου
όταν οι Τούρκοι έκαναν την εισβολή στο 5 μίλ. Δεν ξέραμε όταν ακούσαμε τα αεροπλάνα από πάνω. Το σπίτι ήταν διόροφο που έχτισα με κεραμίδι και νόμιζες ότι έξισαν τα κεραμίδια, τα αεροπλάνα που επερνούσαν. Άρπαξα το μωρό μου και κατέβηκα κάτω. Η μάμα μου δεν ήξερε τι να κάνει. Ταράχτηκε και λέει, ήταν που γίνεται, να πάω να δω που είχαμε γαϊδούρι. Επειδή είχαμε και χτήματα στα βουνά, χρησιμοποιούσαμε το που πιέναμε που δεν πιέναν αυτοκίνητο. Επίαινα να δει πού είναι το γαϊδούρι, αν πάει και ακούσει το θόρυβο και φοηθεί και κόψει το σχοινί και φύγει. Εγώ εφώναζα της μάμα, έλα, διότι κάτι δεν πάει καλά. Ήρθε, έκατσε κάτω από τη σκάλα που έβγαιναμε εσωτερικά, μιλούμε του σπιτιού. Εκάτσαμε κάτω, πιάμε το μωρό, εκάτσαμε και οι τρεις κάτω από τη σκάλα του σπιτιού. Το μωρό ήταν με ένα φανελάκι και ένα βρακούδι. Ήταν καλοκαίρι, ζέστη. Μάμα λέω της θα βγω πάνω να ντυθώ εγώ με το νυχτικό και τις παντόφλες. Όπως σηκώθηκα, άρπαξα το μωρό μου και κατέβηκα κάτω από το φόβο μου. Ευκήκα πάνω να ντυθώ, να φτιάσω ρούχα για το μωρό, να τον ντύσω και παπούτσι. Όταν βγήκα πάνω και κοίταξα που το παράθυρο του υπνοδωματίου που έβλεπε προς τη θάλασσα, η θάλασσα ήταν γεμάτη πλοία μαύρα, το έναν πίσω από το άλλο. Εβόβωσα, δεν μπορούσα να μιλήσω. Κατέβηκα κάτω, ούτε ντύθηκα, ούτε του μωρού μου έπιασα ρούχα. «Μάμα, φεύγουμε», είπα. «Μα πού να πάμε, κόρη μου», λέει μου η μάμα μου. «Φεύγουμε, μαμ». «Τι έγινε, κόρη μου?» Λέω της, η θάλασσα έχει γεμάτη πλοία και εκείνων που ελαλούσαν ότι είναι να γίνει απόβαση. Πού να πάμε? Πάμε, διότι στο τέρμα του χτήματος είχαμε δωμάτιο το οποίο ήταν η μηχανή του νερού, γιατί κάναμε διάτρηση για να εφυτέψαμε δέντρα. Βάλαμε λεμονόδέντρα για να ποτίσουμε. Πάμε στο σπιτάκι της μηχανής, λέω της. Πήγαμε πιο πάνω, που ήταν το σπιτάκι. Αλλά το χτήμα που ήταν το σπίτι, μετά είχε ρηχό ποταμάκι και πήγαινες που την άλλη πλευρά και προχώραν το χτήμα. Και πιο πάνω που ήταν μέσα στο τεμάχιο που ήταν το δωμάτιο. Λέω της μάμα να μην μπούμε μες στο δωμάτιο, να μπούμε μες στο ποταμάκι. Το ποταμάκι έρχεται από τον Πενταδάχτυλο, από το βουνό και κατέβαινε κάτω. Τι θα κάνουμε? Θα κάτσουμε μέσα στους θάμνους, είχε μερσινιές, σκηνιές. Ήταν σαν την κάλυψη, όπως ήταν το δωμάτιο που ήταν η μηχανή του νερού. Περίπου όσον είναι εδώ το δωμάτιο, κατέβαινες 1,5-2 μέτρα και ήταν ένα κούφωμα του ποταμού. Λέω της θα κάτσουμε μες στο κούφωμα του ποταμού. Το μόνο πράγμα που έπιασαμε, η μάμα, το μόνο πράγμα που έπιασε ήταν μια τσάντα, έβαλε μέσα από το σπίτι, μιλώ, την ώρα που εφεύγαμε. Άρπαξε την εικόνα της Παναγίας του Κίκου. Η εικόνα εκείνη ήταν κοιμήλιο που τον παππού μου τον κοσάρι και την έκαμε στο Σταυροβούνι και την έδωσε στον πατέρα μου και ο πατέρας μου έδωσε μου την εμένα. Πάντα είχα την μαζί μου. Έναν κουτί μπισκότα για το μωρό και ένα ψωμί και έβαλε τα μέσα σε εκείνη την τσάντα. Το μωρό έπιασε την εικόνα, η Παυλίνα μου, και κράτησε την πάνω στο στήθος της. Και έλεγε συνέχεια, Παναγία μου και πρόσεχε τον παπά μου.
Παναγία μου, και πρόσεχε και κοιμήθηκε πάνω στην ποδιά της μάμας. Πέσε μες στα αγκάλια του και κοιμήθηκε. Γύρω στις 10 η ώρα ακούμε μέσα στο σπιτάκι της μηχανής ομιλίες τουρκικές. Πρέπει να ήταν γύρω στα 8 με 10 άτομα που τα ονόματα που μιλούσαν μεταξύ τους, που τους ακούαμε. Λέει μου η μάμα μου, τελειώσαμε κόρη μου, να μας πιάσουν. Όχι, λέω της, θα μας πιάσουν, έχουμε την Παναγία μαζί μας. Και όντως, όπως ήρθαν από την πλευρά του 5 μίλη, δηλαδή ανατολικά προς την Κερίνια, και όπως μπήκα, είχε μέσα, γιατί η μάμα μου ήταν περβολάρενα, εφύτευκε απ' όλα. Και είχε στίβει πατάτες και κρεμμύδια. Και όπως ήταν οι άνθρωποι αυτοί μέσα, ανακατώσαν τα όλα και φύγαν πάλι προς το 5 μίλι. Αν κατεβαίναν μέσα στο ποταμούδι, ήταν να πέσουν πάνω μας. Και ο Θεός έσπρωξε τους να πάνε, όπως ήρθαν να στραφούν πίσω. Εφύγα. Οπότε, εγώ είπα στη μάνα μου, πρέπει να πάω στο σπίτι. Το σπίτι ήταν περίπου, η μηχανή από το σπίτι, το κύριο σπίτι, ήταν γύρω στα 300 μέτρα. Πρέπει να πάω να πιάσω, να ντυθώ και να πιάσω ρούχα για το μωρό. Μην πάει σκόρη μου. Μην πάει σκόρη μου, αφού εθώρησα ότι να δαμε γύρω, όχι να πάω. Επία. Το κλειδί της κουζίνας το άφησα πάνω στην πόρτα. Η πόρτα της κουζίνας έβλεπε ανατολικά. Η είσοδος ήταν προς τη θάλασσα. Ευκήκαμε από την πόρτα όταν φύγαμε της κουζίνας. Γι' αυτόν εγώ επία και δεν το πιάσαμε το κλειδί, αφήκαμε ανοιχτό το σπίτι. Και ακούω πολύ θόρυβο να έρχεται από την πλευρά την ανατολική της Κερίνιας, ποδοβολητών, και να έρχεται προς το σπίτι. Εγώ άκουσα μέσα στο σπίτι κάτι ομιλίες που δεν κατάλαβα αν ήταν χριστιανοί ή Τούρκοι. Και άρχισα να φωνάζω, διότι άκουσα και κατάλαβα ότι ήταν δικοί μας. Λέω, στρατιώτες, πρέπει να στρατιώτες. Δεν έρχεται, γιατί μέσα στο σπίτι είναι ανοιχτό και έχει ανθρώπους και δεν ξέρω τι είναι. Και ακούσαμε μέσα στο σπίτι που μίλησα. Με φοάστε, ελάτε και είμαστε χριστιανοί. Είχαν μπει προηγουμένως. Γέμωσε το σπίτι, στρατιώτες δικούς μας, και επειδή πάνω των μπάνιων που ήταν τα υπνοδωμάτια έβλεπε προς τη θάλασσα, έβαλαν πολυβόλο. Ευκάλαν από την πορτούδα από πάνω από τον μπάνιο που είχε σέντε και βάλαν μπροστά. Εγώ δεν ήξερα. Τούτα είναι στερεινά. Δεν μπορώ να τα πούμε. Εν πάση περιπτώσει, δεν έπιασα τίποτε. Έφυγα ξανά επία πίσω και λέω της μάμα, είμαστε εγκλωβισμένοι που όλες τις πλευρές. Τι θα κάνουμε, κόρη? Να περιμένουμε, της λέω. Να περιμένουμε, να ενύχτωνε εντωμεταξύ, η ώρα επερνούσε. Ενύχτωσε το βουνό, ήδη έκρουζε από την πρώτη ημέρα που έγινε το πραξικόπημα. Άρχισε από το χωριό Παλιόσοφος. Χωριό Παλιόσοφος είναι περίπου 3 χιλιόμετρα από τον Καραβά ψηλά, λίγο πιο ανατολικά, οπότε ήταν περίπου όπως είναι το 6 μίλι προς το βουνό που ήταν ο Πενταδάχτυλος. Και άρχισε η φωτιά να πηγαίνει και από τη μια πλευρά και από την άλλη.
Πού να πάμε, κόρη μου? Η φωτιά κατεβαίνει κάτω-κάτω. Λέω της κι εγώ, απόψε θα μείνουμε μες στο σπιτάκι και να δούμε τι θα κάνουμε. Μέσα στο σπιτάκι η μάμα μου, επειδή ασχολείται με τα περβόλια, είχε μια στρώμα που εξάπλωνε να ξεκουραστεί. Βάλαμε το μωρό και κοιμήθηκε και εμείς κάτσαμε και περιμέναμε. Εξημέρωσε. Τα ξημερώματα βλέπω από την πόρτα που έβλεπε προς το σπίτι ένα στρατιώτη να έρχεται. Έρχεται ένας στρατιώτης, μάμα. Έμεινα εγώ, βλέπω έναν παιδί το οποίο ήταν ο Σωτήρης από τον Καραβά, Σωτήρης Μάντης, ο οποίος ακόμα είναι αγνοούμενος. Βλέπω το Σωτήρη να έρχεται προς το δωμάτιο της μηχανής. Άνοιξα την πόρτα, ήρθε, είπε μας ότι μέσα είναι οι στρατιώτες, ότι έβαλαν πάνω πολυβόλο. Και ξέρω εγώ, με φοάστε και εμείς να κρατήσουμε τη γραμμή, ξέρω εγώ. Αλλά λέει, ρίψαν μπόμπα, έσπασε η σωλήνα του νερό, επειδή ήταν γλυφόν το νερό, πιάσαμε από τη γραμμή του Καραβά. Εσπάσαν οι σωλήνες, όσο νερό είχε το τυπόζιτο νίκιαμε το και δεν έχουμε νερό. Η μάμα μου τη νύχτα, είναι ιστορία που δεν τελειώνει, βιβλίο ολόκληρο. Είχε σύκλα με σκηνή, διότι ήταν λάκι, δεν ήταν διατρήσεις που έκαναμε τότε. Ήταν τετράγωνη λάκι και στη γωνιά τη μια είχε σωλήνα για σκαλιά, διότι ευκάλα λαούμια. Με τούτον τον τρόπο βρίσκαν το νερό. Και κατέβασε σύκλα τη νύχτα και έπιασε νερό. Διότι νομίζω ήταν γύρω στα 200 πόδια το βάθος του λάκου. Το γέμουλα λίγο, το τζαμέ το είχε που λαλούμε το μαστραπί και έπιασε νερό ο Σωτήρης ήπια. Και έφκαλε η μάμα μου το ψωμί που τη τσάντα και έκοψε του με το χέρι της μια νατσία, έλα μου φάε λαλί του και εμείς εβάλαμε τα ούτε το μωρό μπισκότον είναι φάε λαλί. Και κράτεν όπλο. Ξεκίνησε να στραφεί πίσω. Λαλό του, πού πάει Σωτήρη, εγώ νόμιζα να μείνει μαζί μας, διότι νιώθαμε σαν άντρα, μια προστασία. Λέει, όχι, εγώ πρέπει να πάω, διότι να πολεμήσω. Και στράφηκε. Εσείς, λέει, τώρα μην καθυστεράτε, πιάστε το μωρό, κατεβάτε μες στον ποταμό και φύγετε προς το βουνό. Όπως ήταν το ποταμό, και ως που πήγαινε το ποτάμι, εβάθαινε. Ήταν πιο βάθη. Ούτω και έκαναμε. Κατεβαίνοντας μέσα στο ποταμόδι, ακούσαμε πυροβολισμούς. Και λέω της μάμα, κάπου ήταν κρυμμένοι τούτοι που ήταν χτες και σκοτώσαν το Σωτήρη. Άτε κόρη μου, λέγα ότι έτσι νιώθω μάμα. Ούτω και έγινε, σκοτώσαν το Σωτήρη και ακόμα είναι αγνοούμενος. Είχε και 2 μωρά, ήταν παντρεμένος στον Άγιο Γεώργιο και είχε 2 μωρά. Αρχίσαμε να προχωρούμε προς το βουνό, οπότε ήβραμε ακόμα μια παρέα, ήταν αδερφός, αδερφή. Ο αδερφός ήταν με τη γυναίκα του, τα 2 αγοράκια, τη γυναίκα του, την αδερφή του και είχε ακόμα μια, οι οποίοι τούτοι ήταν στον Άγιο Γεώργιο τα σπίτια τους. Αλλά κατά κάποιον τρόπο βρεθήκαν, ίσως να ήρθαν για να δουν τι γίνονται ο πατέρας τους, η μάνα τους. Η άλλη κοπέλα ήταν μόνη της, γιατί ο άντρας της είπε, έπιασε τα 2 αγοράκια τους που είχα στην Τζετζίνη και έφυγε και πιάνε το βουνό. Οπότε μείναμε μαζί και είχαμε έναν άντρα, ήταν ο Χριστάκης.
Προχωρούσαμε και βάθαινε. Δηλαδή έφτασε σε σημείο να είναι 6-7 μέτρα το ύψος που είμαστε μέσα στον ποτάμο. Οπότε είχαμε κάλυψη. Τα μωρά του αρχίσαν να κλαίγουν. «Μάμα», λέει μου το μωρό μου, «φεύγουν και επειδή κλαις είναι να μας ακούσουν οι Τούρκοι να μας πιάσουν. Πού να πάμε, αγάπη, πού να πάμε?» Λαλούσαμε το μωρό, ιστοριούδες για να τα καθησυχάσουμε. Μείναμε εκεί μέχρι που νύχτωσε. Είχαμε οδηγό πλέον, ήταν ο Χριστάκης. Τι θα κάνουμε, Χριστάκη? Να βγούμε πάνω ψηλά, διότι είχα σπίτια οι Εγγλέζοι, εγωράζαγοι και χτίζαν εξοχικά. Και είχαν έτσι κατά διαστήματα έναν εδώ και έναν εκεί σπιτάκι. Να βγούμε στους Εγγλέζους για να μας προστατέψουν. Βγαίνουμε πάνω και δεν είχε κανέναν Εγγλέζο. Είχα φύγει, προφανώς προειδοποίησαν τους. Οπότε βλέπουμε ο ουρανός γεμάτος ελικόπτερα και κατεβάζαν στον Άγιον Ιλαρίο, διότι δεν είμαστε μακριά από τον Άγιον Ιλαρίωνα. Δηλαδή ήταν ακόμα 2 χιλιόμετρα, ήταν το κάστρο του Αγίου Ιλαρίου και κατεβάζαν αλεξιπτοδιστές που τσιπάνε. Γίνεται, λέει ο Χριστάκης. Πρέπει να κατεβούμε μες στα περβόλια. Κατεβήκαμε διότι επιέναμε και προς τον Άγιο Γεώργιο, δηλαδή δεν επιέναμε ολόισα πάνω και προχωρούσαμε λίγο προς τον Άγιο Γεώργιο, διότι ήθελε να πάει στα σπίτια τους που ήταν στην άκρη προς το μέρος μου, τα σπίτια τους, να δει τι έγινε. Οπότε κατεβήκαμε μέσα στα περβόλια. Τα περβόλια ήταν λεμονόδεντρα. Ο κόσμος, επειδή έπιανε να μαζέψει τα λεμόνια του, να κάνει τις δουλειές του, τις γεωργικές, έκανε σπιτάκια όπως έκαναμε εμείς που ήταν μέσα η μηχανή. Και μπήκαμε μέσα σε ένα σπιτάκι, σε έναν περβόλ. Ο Χριστάκης έφυγε σιγά σιγά και πήγαινε, ήταν μακριά το σπίτι του, που το σπιτάκι του. Πήγαινε, περιμέναμε, ήρθε και λέει, είναι γέρημα ούλα, σημαίνει μπήκαν οι Τούρκοι. Στράφηκε, βρεθήκαν εκεί ακόμα 3 με 4 άτομα, ήβραμε τους μες στο σπιτάκι τούτο. Μείναμε τζαμέ και την άλλη ημέρα έγινε μια μάχη μες στα περβόλια, μα μια μάχη που ώραν της ώρας σε περιμέναμε να μας πιάσουν. Δεν ανοίξαν, είπαμε το μωρό, ούτε μάμα θα πείτε ούτε παπά. Θα κρύψετε. Και μείναμε ως τη Δευτέρα. Κάποιος πουτσίνος που ήταν μες στο σπιτάκι, που κάπου και εκείνοι ήρθαν για μέ, ήταν τα μικρά, τα ραδιάκια, τα τρανσίστορ όπως τα λέγαμε, και άκουεν έτσι σιγά σιγά και είπε μας έγινε και χειρία. Περιμέναμε να νύχτωσε και φύγαμε και προχωρήσαμε. Είχε χωματόδρομο μπροστά από το σπίτι μου, γιατί εγώ δεν το χτίσα πας στον δρόμο της Κερίνιας. Έχτισα το στο κέντρο του χτήματος που είχε δρόμο και πήγαινε προς το Τριμήθη, προς τον Άγιο Γεώργιο. Ήταν η εκκλησία της Παναγίας της Χρυσοτριμηθιώτισσας. Και είχε εκεί λίγα σπιτάκια. Ήταν έτσι σαν μια γειτονιά. Πήγαμε σιγά σιγά, δεν ήβραμε τίποτε μπροστά μας με Τούρκο, με τίποτε, ούτε Χριστιανών ούτε Τούρκο. Υποδεχτήκαν μας τα πλάσματα, έβαλαν μακαρόνια μέσα σε ένα χαρτί, διότι μαζευτήκαν γύρω στα 50 άτομα. Εβράσαν μακαρόνια και ταΐσαμε τα μωρά μας. Φάμε και εμείς.
Κουράστηκα. Τιμούμε τα και ζώτα. Ζώτα. Έφεραν έναν παιδί στρατιώτη, ο οποίος μετά μάθαμε ότι ήταν από την Κακοπετριά, νομίζω αγνοείται ακόμα, πληγωμένος στο κεφάλι. Με μια άλλη κοπέλα έφεραν μας ένα ύφασμα, κόψαμε λωρίδες, δεν είχαμε φάρμακα τα πλάσματα με τίποτε. Κόψαμε λωρίδες και βάλαμε ελαιόλαδο πάνω στο παμπάτσι και βάλαμε το πάνω στην πληγή και τυλίξαμε του το κεφάλι του. Μια μίλα, μια παραμίλα, έθελε τσιγάρο, τελικά και αμέσως στα σπίτια είχε ένα που είχε μαγαζί, ήταν πελεκάνος. Και ήταν έτσι μεγάλος ο χώρος. Και βάλαν έναν κρεβάτι χαμέ, όλοι πιστεύαν ότι είναι να πεθάνει. Εβάλαν τον πάνω σε έναν το κρεβάτι. Είναι αγνοούμενος ακόμα. Ήρθε ο αδερφός μου, ο οποίος ήταν κάτοικος Καραβά, έμενε στον Καραβά με την οικογένεια του, είχε 2 παιδιά και επίαν στην Γερίνια πάρα πολύ από τον Καραβά, Λάπιθον και από άλλα χωριά για να πιάσουν όπλα. Όπλα δεν είχε. Ήταν όλα καταστρεμμένα, προφανώς εκαταστρέψαν τα οι πραξικοπηματίες για να μην υπάρχουν όπλα και να κάνουν επίθεση στους Τούρκους. Και έφυγαν και πήγαν στο Τριμήθι και στο Κάρμι, τα οποία ήταν 2 χωριά στους πρόποδες προπάντων το Κάρμι, βουνό. Πιο κάτω σχεδόν που τον Άγιο Ιλαριών. Λέω του, θέλω να τηλεφωνήσω του Ανδρέα, του άντρα μου, στη Λευκοσία, γιατί έκοψε και δεν ξέρω που είναι. Και είπε μου ότι στο Τριμήθι τα τηλέφωνα τότε δεν ήταν στα σπίτια. Είχε κοινό στα χωριά και πήγαινε στο θάλαμο και πλήρωνε και τηλεφώνας. Ήταν με ένα φίλο του, τον Γιακουμί, ο οποίος είχε ένα αυτοκίνητο. Μαζί τους ήταν και ο Λόντος. Ποιος ήταν ο Λόντος? Ο Λόντος εκ των υστέρων μάθαμε ότι ήταν από τη Λάπιθον ο Λόντος και ήταν από τους αρχηγούς της ΕΟΚΑ Β. Ήταν μαζί με τον Γιακουμί και τον αδερφό μου. Επήγαμε στο Τριμήθι, ο αδερφός μου έμεινε μαζί μου και ο Λόντος με τον Γιακουμί έφυγαν και πήγαν στο Κάρμι που ήταν πιο ψηλά. Το απόγευμα είδαμε Λαντρόβερ. Ήδη οι Τούρκοι πιάνουν το χωριό. Επήγαμε και πιάνουν το Τριμήθι και πιάνουν και το Κάρμι προφανώς. Εφέραν τον Λόντο ντυμμένα τα μάτια του, τα χέρια του πίσω ντυμμένα, μες στο Λαντρόβερ. Δεν τον ξαναείδε κανένα στο Λόντο. Ήβραν τα οστά του πριν χρόνια, γιατί η κόρη του, η κόρη του ήταν και μαθήτρια μου. Τη νύχτα μαζέψαν μας, εδηλήνωση, μαζέψαν μας μες το σχολείο και η εκκλησία στο Τριμήθι, ήταν στην ίδια αναβλή. Βάλαν μας πρώτα μες στο σχολείο, κόσμος πολύς. Ο κόσμος συμπαραθέριζε στα παράλια με το κακό που είδαν, αφού τα πλοία ήταν σκορπισμένα από το 5 μήλινο στην Κερίνη. Έφυγαν οι ανθρώποι, έπιαν Τριμήθι ως επιτοπλίστων και άλλοι στο Κάρμι. Οπότε μαζέψαν μας μες στο σχολείο όλους, εχωρίσαν τους ηλικιωμένους, τους γέρους,
μιλούμε τους άντρες. Τα γυναικόπαιδα έβαλαν μας μέσα στην εκκλησία. Είναι η εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπου στο Τριμήθι. Μπήκαν μες στην εκκλησία, εμίχτωνεν εντωμεταξύ. Σε κάποια φάση έφεραν κοπέλες οι οποίες είχα πάρει έξω από το Τριμήθι. Με τον πατέρα η μια, τον άντρα της, άλλη των αραβωνιαστικών της. Τα φουστάνια τους ανημένα, κλαμμένες και ρωτούσαν τες τι συνέβη και είπαν ότι έβαλαν τες μέσα στο σπίτι τους Εγγλέζους και βιάσαν τες. Και μετά έφεραν τες κι αμέ που ήταν ο άλλος κόσμος στην εκκλησία. Στενοχωρήθηκα πάρα πολλά που τες είδα και δεν μπορούσα να αντιδράσω. Φκέναν πας στην Αγία Τράπεζα, ευτύναν πας στις εικόνες. Λιποθύμησα. Ενύχτως. Έφεραν αυτοκίνητα, φορτηγά, ό,τι εκλέψαν τέλος πάντων και φορτώναν τον κόσμο. Η συμπεθερά μου, ξύπνα κόρη μου, εγώ λιπόθυμη. Τράβησε με, έβγαλε με έξω, πας στα σκαλιά της εκκλησίας. Και άρχισαν και χτύπαμε για να συνέρθω. Οι Τούρκοι άνοιξαν τα μάτια μου, ήταν από πάνω μου με τα όπλα, να με παίξουν. Άρπαξε με και για με βρέθηκε ένα ζευγάρι, Θεέ μου. Ένα ζευγάρι Άγγλοι, ο οποίοι το σπίτι τους ήταν, μόλις ξεκίνησες για να πας προς τα πάνω στο Τριμήθι, είχα χτίσει έναν ωραιότατο σπίτι, ήταν ηλικιωμένοι άνθρωποι και κάθε απόγευμα είχα 2 σκυλάκια και πιάνναν τα και έρχονταν, διότι ένα μίλιν ήταν από το σπίτι μου, ο δρόμος που πήγαινε στο Τριμήθι. Και πιάνναν τα σκυλάκια και φέρναν τα να παίξουν με το μωρό, με την παυλίνα μου. Και κερνούσα τους, τη λεμονάδα τους. Κάθονταν λίγο, ξεκουράζονταν και στρέφονταν πίσω. Όταν με είδαν εκεί, στην κατάσταση που είμαι, πιάσαμε και βάλαμε μέσα στο αυτοκίνητό τους. Εγώ τίποτε, ούτε σκέφτηκα το μωρό μου. Ήταν ο ιερέας του χωριού και είμαστε στο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου μαζί με τον ιερέα. Κατεβήκαν στο δρόμο κάτω της Κερίνιας και στον Άγιο Γεώργιο και προχωρήσαν προς το δρόμο προς την Κερίνια, ανατολικά. Σε κάποια φάση σταματήσαν έξω από την Κερίνια και λέω του πάτερ, μα πού είναι το μωρό μου? Τότε σκέφτηκα το μωρό. Συνήρθα και σκέφτηκα το μωρό. Λέει μου, κόρη μου, είναι μπορεί να σου πω, λέει. Να κατεβώ, λέω του. Πρέπει, ήταν κομβόι εντωμεταξύ που ήταν ο κόσμος μέσα και σηκώναν μας. Δεν ξέραμε που ήταν να μας πάρουν. Κόρη μου, κατέβηκες, να σε παίξω. Δεν τους ενώ όπως τους ήταν σαν το στρατόπεδο έξω πριν να μπει στην Κερίνη. Δεν με άφησε ο ιεράς να κατέβω. Μείνε και αμένα να δούμε πού είναι να μας πάρουν, λέει. Προχωρήσα σκοτεινά, ούτε φώτα έναψαν τον αυτοκινήτο και ανηφορήσαν και περάσαν από την Κερίνια τον δρόμο και ανηφορήσαν πάνω στον Πενταδάχτυλο. Όταν ευκήκα, το πογάζει, όταν βγεις πάνω και αρχίσει να έρχεται προς την πλευρά που είναι το βουνό, που την άλλη πλευρά του βουνού, είναι το πογάζι. Σταματήσαν εκεί όλα τα αυτοκίνητα. Παπά, θα κατεβώ. Κι ας με σκοτώσουν, αν είναι να χάσω το μωρό μου, δεν ξέραμε που ήταν να μας πάρει. Ας με σκοτώσουν. Κατέβηκα. Ούτε παντόφλες είναι φόρο. Κι αμέ που λιποθύμησα, ευκήκαν και οι παντόφλες. Ξυπόλυτη. Είδε με ένας Τούρκος, ο οποίος προφανώς κάπου κι αμέ κάθετο.
όχι με πολιτικά, όχι με στρατιωτικά. Και λέει μου ελληνικά, είναι που γυρεύκεις κόρη. Λαλό του, έχασα το μωρό μου, λαλό. Και είναι, πώς δεν ήρθετε, που το τριμήθην, είπα το εγώ. Λαλή μου, παρπάτηνε μαζί μου και ρώτηνε, διότι που το τριμήθη είχαμε ανθρώπους που έρχονταν και δουλεύκαν στα χωράφια μας και ξέραν μας. Και το μωρό μου προφανώς έπιαν το κορούδες που μας εξέρασε. Επίεν να ερώτουν, σε κάποια φάση αρχίσαν να ξεκινούν τα αυτοκίνητα. Πήδα μέσα, λέει, ήταν το τελευταίο φορτηγό. Πήδα μέσα, λέει μου ο άνθρωπος. Αν μείνεις να με κατήσι σου. Πήδησα μέσα και το μωρό μου κοιμάτων πάνω στις κορούδες. Όπως σε κάθονταν μέσα στο φορτηγό, έπεσε πάνω του στο μωρό και κοιμήθηκε. Και δόξασα το Θεό που ήβρα το μωρό μου. Στρέψαν μας πίσω στο τριμήθι. Μπήκαμε στα σπίτια από ό,τι είδαμε. Εμείς δεν είχαμε τίποτε με τρόφιμα, ότι μας εδιούσαν τα πλάσματα εκεί πάνω. Και εμείναμε μια κάμαρη που μας έδωσαν, εμείνησκα μαζί με τον αδερφό μου, την πεθεράν τον πεθερόν του, το μωρό μου. Τη δεύτερη ημέρα, ξαναμαζέψαν μας, επήραν μας στο πογάζι που μας επήραν την προηγούμενη ημέρα, σε μια μάντρα και χωρίσαν τους νέους και τα γυναικόπαιδα και τους γέρους. Τους νέους δεν τους ξαναείδαμε, πήραν μας πίσω στο τριμήθι, μόνο γυναικόπαιδα και ηλικιωμένους γέρους. Την άλλη ημέρα ήρθαν τα Ηνωμένα Έθνη και ο ιερέας ζήτησε τους να πάνε να μαζέψουν, διότι δεν τους επέξαν τα άτομα που ήταν έξω, που σκοτώσαν, κατακόψαν τους. Κομμάτια. Να μαζέψουν τα κομμάτια, να τους θάψουν. Τους κάνουν μια πρόχειρη κηδεία. Και πήγαν τα Ηνωμένα Έθνη με τον ιερέα και μέρος που τους συγγενείς τους. Εγώ δεν πήγα. Μαζέψαν τους και γύρισε κάποιος και λέει τους στα αγγλικά που ήξερε, δεν που κάμαν οι Τούρκοι. Και η απάντηση των Ηνωμένων Εθνών ήταν, εσάς έκανα χειρότερο. Αυτή ήταν η ευαισθησία τους, που είδαν εκείνον το έγκλημα. Πάση περιπτώσει, την άλλη ημέρα ήρθε ο Ερυθρός Σταυρός και κατάγραψε μας τα ονόματα μας. Εγώ δεν έγραψα Κοσάρη, έγραψα Λουκά, που ήταν το επίθετο του Ανδρέα, του άντρα μου. Διότι οι λίστες τούτες ήρθαν στη Λευκοσία για να δουν οι ειδικοί, εκείνοι που είχαν δικούς στη Λευκοσία, ποια άτομα κρατούνται. Και γύρισε ο άντρας μου να δει και ξέρω εγώ και δεν έβρισκε Κοσάρη. Τούτον είναι άλλη ιστορία. Εν πάση περιπτώσει, ευχήκαν μας ως τις 3 του Αυγούστου. Ο Ερυθρός Σταύρος έφερε κάτι πισκότα για τα μωρά. Εν μεταξύ τρόφιμα δεν είχε τίποτε, διότι είχε ένα μικρό κατάστημα μπακάλικο στο χωριό. Ο κόσμος επήγαινε, αγόρασε, πόλινε ο κόσμος. Τέλειωσε, δεν είχε τίποτε τρόφιμα για να φάει ο κόσμος. Και φέραν κάτι πισκοτούθια, ξέρω εγώ, για τα μωρά. Εν πάση περιπτώσει, τις 3 του Αυγούστου, ημέρα Σάββατο, εφορτώσαν μας πάλι και φέραν μας στη Λευκοσία, την οδόν Ερμό, στην πράσινη γραμμή, και λέει που δάμε και εκεί δικά σας. Και αμέσως είναι έναν κέντρο
Ήταν το Αντωνάκης Μπαρ, έτσι το έλεγα. Μπήκαμε όλοι εκεί μέσα, οι άνθρωποι μαϊρέψαν να φάει ο κόσμος και εγώ ήβρα έναν παιδί που ήταν αδερφός μιας κουμέρας μου, μιας φίλης μου. Και λέω του, θέλω να με πάρει στον Ανδρέα. Η αδερφή του ήταν και συνάδελφος του Ανδρέα, στο Σταμάτη, του φαρμακέμπορ. Και πήρε. Και ήταν το τέλος της φυλακής μας. Ήβρα τον Ανδρέα. Η μάμα μου όμως, που έμεινε για με, εγώ έπια το μωρό, έπια στο τριμήθι. Η μάμα είπα της να πάω να τηλεφωνήσω και να έρθω. Μα ώσπου να βρω τηλέφωνο, δεν είχε τελικά τηλέφωνο, ούτε καν τηλεφώνησα. Και η μάμα μου επιάσαν τους και πήραν τους στο 5 μίλι. Και αμέ ήταν γύρω στα 50 άτομα. Είναι δίπλα που τσίνον το έχτρωμα που κάμα, το οποίο που κάτω είναι τάφος με πέραν το 40 σκοτωμένο. Γι' αυτό είναι βρίσκουν αγνοούμενους. Τούν τα πράγματα εκάμναντα. Εκάτσαν που πάνω ένα μνημείο που φαίνεται δίπλα από το 5 μίλι. Και η μάμα μου ιστορία της είναι ότι τσαμέ εφέραν σύρους, ευκάλαν λάκκο μεγάλο και έφερναν σκοτωμένους με τα φορτηγά και γύρναν τους μέσα στους λάκκους που έκαναν. Τσαμέ όμως η μάμα μου είπε μου μετά που ελευθερώθηκε, διότι η μάμα μου ήταν ως το τέλος του χρόνου στον Dome Hotel. Τσαμέ είχε έναν αξιωματικό, ο οποίος ήταν Έλληνας που τη Μικρά Ασία. Πήγαν οι παππούδες του, παντρευτήκαν εκεί μέσα πριν να γίνουν, ας πούμε, Αγγλοκρατίας. Και μείναν εκεί μέσα, παντρευτήκαν οι γονείς τους και τούτοι, επειδή ήταν υπήκοοι στην Τουρκία, έπρεπε να πάνε στρατό. Ήταν συγγενείς με τους παππούδες του που τον καραβάν. Επίε και λέει τους, πόψε να μην κοιμηθείτε, να βάλετε τα μωρά και να κοιμάστε με βάριες. Θα κοιμηθείτε, να μπουν και να σας εισφάξουν όλους. Και έφκαλε το σταυρό του. Είμαι και εγώ χριστιανός, δηλαδή του. Και φέραμε να πολεμήσω τους χριστιανούς. Δεν είπαν μας που είναι να μας πάρουν. Πού θέλετε να πάτε. Αύριο πρέπει να φύγετε που ήταν. Πού θέλετε να πάτε. Και είπαν στον καραβάν. Παραπάνω τραβούσαν προς. Γίνονται μάχες στον καραβάν, μπορούμε να σας πάρουμε. Επίεν ήρθαν και λέει τους να σας πάρουμε στην Τζερίνια, στον Dome Hotel, γιατί έχει πολλούς. Και να σας πάρουμε και σάτσινες. Και πήραν τους στον Dome Hotel. Και η μάμα μου ήταν εγκλωβισμένη ως το αρχές του Δεκέμβρη, νομίζω, έφυγε. Σε κάποια φάση, τέλος του μέσα του Νιόβρη, είπαν τους όσοι θέλουν να πάνε στο σπίτι τους, να πιάσουν ρούχα που έμπαινε ο χειμώνας και ήταν με μια φανελούδα, με ένα φουστανούδι ο κόσμος. Και η μάμα μου αντί να πάει στον καραβάν να πιάει για δικά της, σκέφτηκε να πάει στο σπίτι μου για να πιάει για μένα και το μωρό μου. Όταν πήγε στο σπίτι και είδε την καταστροφή που δεν είχε τίποτε, ήταν όλα γέρημα, καρμένα από τα ερμάγια, η μάνα μου κάμε μου πάρα πολλά μεγάλη μπρίκα, επειδή μου μόνο κόρη και ήφαινε η μάμα μου. Ήφαινε μεταξωτά παραπάνω, γιατί μεγάλωνε μεταξοσκόλικα και το πετάξι εφάνισκε. Εστράφηκε πίσω και έμεινε παράλυτη μες στο κρεβάτι. Είχε ένα γιατρό που την Κερίνια
ο οποίος εφρόντιζε, διότι ήταν πάνω από 1.500 άτομα μες στον τόπο. Και φρόντισε τη μάμα μου. Έπαιμπε μας μηνύματα με τον Ερυθρό Σταυρό και λώσαμε της έλα, με μείνισκεις τα κατέχει. Και λέει, δεν μπορώ, ενάρτω, αλλά όχι τώρα. Δεν ξέραμε ότι έπαθε το σοκ που έπαθε. Και στάθηκε στα πόδια της. Στάθηκε να γίνει καλά και έζησε ως τα 92 της. Ο παπάς μου ξεκίνησε από τον καραβά τη Δευτέρα για να έρθει στο σπίτι, επειδή ήταν και η μάμα μου και έξω, να δει ήταν που γίνεται. Και έπεσε μες στους Τούρκους. Και πιάσαν τον, εδίσαν τον, που τα τσέρκα του επέθανε και ακόμα ήταν τα σημάδια που βολήσαν 3 ημέρες. Και είδαν τον έναν Τουρκί που έρχεται και δούλευε στον καραβά. Που τους είχαν από το 1963 και βάλαν τους μες στους θύλακες έξω από την Κερίνια. Είναι το Τέμπλος, το χωριό Τέμπλος, το οποίο πήραν τους που στον καραβά δεν είχαμε Τούρκους. Στη Λάπιθο και στη Βασίλεια, που μετά τη Λάπιθο, είχε Τούρκους και σηκώσαν τους ούλους, αναγκάσαν τους και βάλαν τους μέσα στο θύλακα, διότι προετοιμάζαν την εισβολή. Δεν έγινε έτσι αυθόρμητα. Απλώς βρεθήκαν και πουλημένοι που τους βοηθήσαν και κάναν το πραξικόπημα για να φανεί ότι ήρθαν να γλιτώσουν τους Τούρκους. Και λαλεί του ήταν που γυρευτής κοσάριδα μου. Όταν τον πήρα, δίπλα από το 5 μίλι, είχε κέντρο που είναι ο Χρυσός Βράχος. Και πέρναν τους τσαμί, πήραν πολλούς τσαμί και πήραν και τον παπά μου τσαμί. Σε 3 ημέρες, νηστικό και διψασμένο, ντυμένο, είδαν τον έναν Τουρκί που έρχεται στον καραβάν και έξερε τον παπά μου, έρχεται και δούλευκε στα χωράφια. Τώρα να δω, λέει του, γιατί να έρθουν τα Ηνωμένα Έθνη. Και όταν ήρθαν τα Ηνωμένα Έθνη, βοήθησαν τον, έδωκαν τον των Ηνωμένων Εθνών και φέραν τον στο Ίγκλισκο, στη Λευκοσία. Όταν ήρθα εγώ, 3 του Αυγούστου, ήβρα τον παπά μου με τον Ανδρέα. Ήβραν τον Ανδρέα, που δεν ξέραν τη Λευκοσία. Ρώτα από εκεί, ρώτα από εδώ, ήβραν τον Ανδρέα. Γι' αυτό δεν θέλω να λαλώ, διότι οι Τουρκοκύπροι ήταν κρυπτοχριστιανοί παραπάνω. Έγινηκαν λάθη και από την Εκκλησία. Διότι για τους φόρους, διότι για να μην γερώνω φόρο, επία και γεννήκασαι ποτούν τους λινοπάμπακους, όπως τους λαλούμε. Υπήρχε ο φόρος. Ο κόσμος ήταν φτωχός και δεν μπορούσε. Η Εκκλησία εισπράττει τους φόρους για να τα δώσει επί τουρκοκρατίας και ζήτησε που την Εκκλησία ο κόσμος να πκερώσει η Εκκλησία και να στραφούν πίσω, διότι γενικά βαπτιστήκα Μωαμεθανοί για να μην πληρώνουν φόρους. Φόροι ήταν για τους χριστιανούς και δεν εδέχτη η Εκκλησία. Και μείνα και λαλούμε τους λινοπάμπακους που τσίνος έχω γέμα ελληνικό, χριστιανικό. Σπίτι μας έρχονταν Τούρκοι, γιατί πάνω στο βουνό, στον παλιό σοφό που η μάμα μου είχε περιουσία, είχε ελιές οι οποίες ήταν μέσα σε δικό μας χτήμα και ο πατέρας μου ενοικιαζέντες και έρχονταν και πλήρωναν τους στο σπίτι μας και κερνούσαν τους, εκάθονταν και θόρουν τους ήρεμους, ας πούμε. Δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι έχει και ανθρώπους οι οποίοι ήταν τη TMT, ήταν που λαλούμε ψαγεμένοι, όπως είχαμε και εμείς τους εωκαβιτατσίδες, οι οποίοι είχαν και ανθρώπους αγωνιστές και παρασυρτήκα με την Ένωση.
αφού οι καλαμαράδες μας επρόδωσαν. Να τα λαλούμε ψέματα, διαβάζουμε την ιστορία και ξέρουμε. Στον Καραβά δεν είχαμε Τούρκους, έτσι τους λέμε, δεν λέμε Τουρκοκύπροι, διότι ήταν Τούρκοι που κατοικούσαν στην Κύπρο και χριστιανοί που κατοικούσαν στην Κύπρο και είχε χωριά τα οποία ήταν μειχτά. Ο Καραβάς βέβαια δεν είχε, αλλά στη Λάπηθον είχε ενορία στον πρόδρομο που είχαν τζαμί και ζούσαν μαζί Τούρκοι και χριστιανοί. Γι' αυτό λέγαμε, είχαμε έναν ο οποίος έρχεται από τη Λάπηθο, ο Σαμής, και ήταν τότε τα κρεβάτια, δεν ήταν αφροστρόμ και με διάφορα άλλα υλικά, ήταν με βαμβάκι, μαλλί. Και έρχεται ο άνθρωπος και φιλοξενούσαμε τους στον Καραβά, δηλαδή μπορεί να μένει 1-2 εβδομάδες. Και εδώ ξεφκέ το παμπάκι και έκανε παπλώματα. Ήταν ο παπλωματάς. Όμως, την ημέρα που τους εσηκώσαν που τη Βασίλεια και τη Λάπηθο και παίρναν τους στο θύλακα έξω από την Κερίνια στο χωριό, εστέκεται ο κόσμος, διότι πιέναν με τα πρόβατα τους, με τα κρεβάτια πολύ, ό,τι είχαν τέλος πάντων, φορτωμένα από στα γαδούρια και ξέρω εγώ, και πιέναν κομβόι, περπατητή ας πούμε, για να πάνε στο τζαμέ που τους επήρα. Πάνω στον κύριο δρόμο είχαμε έναν οδοντίατρο Καραφιώτη, ο οποίος ήταν το σπίτι του και από πάνω το ιατρείο. Και ο άνθρωπος ήταν κομπισμένος πάνω στο κάγκελο και πάντα ήταν χαμογελαστός. Είχαμε και δήμαρχος Καραβά, ο Παναγιώτης ο Καλαβάς. Και γυρίζει ο Σαμής, γέλινε, λαλεί του Καλαβά. Αύριο 10 χρόνια, λαλεί του, τούτα ένα δικό μου το σπίτι σου, λαλεί του. Ήταν όλα προμελετημένα. Άλλη πληροφορία είναι, ο αδερφός της μάμας μου εκάθετο στην Κερίνια, στην Πάνω Κερίνια, που είχε Τούρκους στην Κερίνια, στην Πάνω Κερίνια. Και είχε γειτόνισσες Τουρκούδες και κάμναν παρέα, δεν έπιναν τον καφέ τους, ελαλούσαν γειτόνισσα. Ούτε αδερφοί ελαλούσαν, ούτε κόρη, ελαλούσαν γειτόνισσα οι Τουρκούδες, τις δικές μας. Οπότε μια ημέρα, 10 χρόνια πριν που να γίνει η εισβολή, επίενε η Τουρκού και λέει της θείας μου, Φανού, άκουσα τον άντρα μου που ήρθα δαμέ άλλοι και λαλούσαν, ύστερα από 10 χρόνια εσείς να σας φύγουν που δαμείς και να μείνουν δικά μας. Φύγετε που τα τώρα πριν να γίνει κακό. Αγαπώ σε και ξέρεις το, είμαστε λαλοί της Αρφάης, η Τουρκού. Και λάλε μας το η θεία μου η Φανού, Θεός μακαρίσιτη. Και δεν το πιστεύκαμε. Έγιναν πολλά άσχημα πράγματα, δυστυχώς. Είμαι θυμωμένη και με τους δικούς μας. Ανοίξαν τους τις κερκόπορτες. Βοηθήσαν, διότι οι καλαμαράδες ήταν κάτω από την καθοδήγηση της Αμερικής. Εγώ έτσι πιστεύω. Επιβάλλαν τους το οι Αμερικάνοι, διότι με λεφτά είχαμε καραφιώτες, οι οποίοι έπιαν πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά. Και πιάναν νεαρά παιδιά από τα στρατιώτες που ήταν σε ηλικία 20-22 χρονών και διούσαν τους λεφτά για να πάμε με την Ιωκαβίτα. Έτυχε να μου πει φίλη ότι επίε ο άντρας γνωστής της, ήταν τζαμέ η κοπέλα, στο σπίτι και λαλεί της διού μου 300 λίρες να γραφτώ στη Νέο Καβίτα. Και πολλοήθηνε η γυναίκα του και είπε του
η Ελία να ζητήσεις 500. Τι να πω. Ας τους δικάσει ο Θεός για τα κλάματα μας, για τούτα όλα που ζήσαμε και ζούμε ακόμα. Ένα πράγμα που με θύμωσε με την προηγούμενη κυβέρνηση, που είχαν περάσει τόσα χρόνια, να πάνε οι κοπέλες να δηλώσουν ότι τις βιάσαν για να τους δώσω βοήθεια. Εμπράματα τούτα. Εμπράματα. Είχαν κοπέλες που δεν ήθελαν να το πούσουν. Διότι μπορούσαν να ήταν παντρεμένες και οι σύζυγοι τους να τις εχωρίζουν. Να μην το αποδέχονται. Είναι έτσι που ήταν να βοηθήσεις. Δηλαδή η ψυχολογική, επειδή με βιάσαν, η ψυχολογική μου η κατάσταση που έχει 50 χρόνια. Εμείς για να μην πιάσουμε από την κυβέρνηση, ούτε ο πατέρας μου μια καρέκλα δεν δέχτηκε να πιάσει, σαν πρόσφυγας. Αλλά ζήσαμε, δυναμώσαμε, βοήθησε μας ο Θεός. Αγοράσαμε το χτήμα στο Γέρι. Βρέθη μια οικογένεια, τούτο θέλω να το πω. Βρέθη μια οικογένεια του Χτωρίδη, του Μακαρίτη, του πατέρα. Αλλά μας η κυβέρνηση να αγοράσουμε έγες, να κάνουμε μάντρα. Εμείς στον καραβάν μόνο μπερβόλια είχαμε. Ελιές, χαρουπιές, λεμονιές. Δεν ξέραμε που ζώα. Και έρχεται ο Μακαρίτης ο Σάββας. Και έδειχνε μας. Μάθε τον άντρα μου να γαλεύει, να ξεγεννά τις έγες. Και η μάμα του, το πρώτο τορούδι που έλουσα το μωρό μου, έφερε του το δώρο η Χριστάλλα, εφυλά το χρόνια. Άλλοι καταλάβαμε και άλλοι έμας καταλάβαμε. Δόξα σε ο Θεός. Όμως η πίκρα της προσφυγιάς είναι πάρα πολλά μεγάλη. Εγώ παρακαλώ το Θεό, επειδή μεγαλώνω, να γίνει η ελευθερία της Κύπρου μας, όχι η επανένωση. Όχι η επανένωση, η ελευθερία, να πάνε και οι Τούρκοι στα χωριά τους, να πάνε οι Χριστιανοί στα χωριά τους, οι Τουρκοκύπροι μιλώ, όχι οι Τούρκοι που ήρθαν που την Τουρκία η κουβαλίτη. Να φύγουν τα στρατεύματα και να ζήσουμε ειρηνικά όπως ζούσαμε τόσα χρόνια. Και εμείς και οι προγόνοι μας. Αφού είναι φανερό ότι ό,τι γίνει στην Κύπρο για όσα πιάνουν τα κατεχόμενα είναι διαταγή που τα ψηλά πρόσωπα της Τουρκίας, που τον Ερντοάν δεν μπορεί να κάνει ο Τατάρ κάτι που θέλει ο ίδιος. Θα πιάσει εντολές από την Τουρκία. Και εγώ πιστεύω ότι η επιδίωξη είναι όχι διχοτόμηση. Θέλουν την Κύπρο ολόκληρη. Το βιβλίο του Τσαβούσογλου, διαβάσαμε το με τον άντρα μου, που το 2004-2003 το λέει ξεκάθαρα ότι δεν είναι επιδίωξη να γίνει διχοτόμηση. Δηλαδή να είναι Βόρεια Κύπρος. Αλλά ολόκληρη την Κύπρο. Και εγώ πιστεύω ακράδαντα. Πολλοί περιπέζουμε.
θα ελευθερωθεί η Κύπρος μας, θα ευλογηθεί και θα δώσω μέρος και θα χτίσουμε την εκκλησία της Παναγίας της Ελευθερώτριας. Κάθε νύχτα προσεύχω, κάθε νύχτα προσεύχω. Ήδη ζήτησε για την Ευαγγελίστρια, η οποία ο πατέρας μου υπηρετούσε την μέχρι την τελευταία ημέρα στον Καραβά, που είναι η μεγάλη εκκλησία του Ευαγγελισμού. Ευρέθηκα με την Κατερίνα, ένα γεωγράφος, σε ένα μέρος προς του Μόρφου. Και όπως στεκόμαστε, ήρθε ένας νέος, γύρω στα 30-35, και λέει μου να κάνεις την εικόνα του Ευαγγελισμού. Και γύρισε στην Κέτη, την Κατερίνα, και λέει της, έλα μαζί μου, να μιλούμε γύρω στο 2000, πριν το σχέδιο να είναι. Έλα μαζί μου να δεις πόση μεγάλη να την κάνεις. Και έφυγε μαζί του, και εγώ έμεινα και περίμενα. Και ήρθε και φέραν ένα στά, τόση λαλή, του μέτρου. Ζήτησε μου την εικόνα του Ευαγγελισμού, 1 μέτρο. Όχι, ήταν ένα παιδί νεαρός, στον ύπνο. Περνά λίγες μέρες που την εικόνα, διότι τούτα είναι μηνύματα που το Θεό. Και επειδή πιστεύω, ο πατέρας μου έμαθε με, διότι μεγάλωσε στο μοναστήρι της Αγιεροπήτου, σαν ορφανό. Περάσαν λίγες μέρες και τηλεφωνά μου μια φίλη μου. Ο άντρας της ετυφλώθηκε με κάποια αρρώστια. Και λέει μου, καλησθένη μου, ο Τάκης θέλει να κάνει την εικόνα της Παναγίας. Λέει ο Τάκης, θέλω να κάνω την εικόνα να μπει πάνω στο τέμπλος και θέλω να είναι κάτι άλλο, θέλω την εικόνα της Ελεούσας. Και πιάνει και λέει, όχι, έχουμε την εικόνα της Ελεούσας, αλλά έχουμε το Ευαγγελισμό εμμιτσά και θέλουμε την του μέτρου, γιατί έχουμε σταν και δεν έχουμε εικόνα μεγάλη. Και γύρισε η Κέτη και γέλασε. Λέω της πέμενα που σου είπαν η κυρία Παρασκευή. Λέει μου, θέλουν την εικόνα του Ευαγγελισμού, λέει. Λέω, άμα σου λέω, ξεκίνα τη λαλό της, μου ακούεις. Και ξεκίνησε την και τα φερβάρες. Λαλό της, 25 του Μάρτη να τη λειτουργήσουμε. Κόρη, λέει μου, μα επέλανες. Έπιανε ύστερα από 2 εβδομάδες και λέει μου, ρε καλησθένη, γίνεται μόνη της εικόνα. Έκαμε τη, εβάλαμε τη στη μεγάλη εκκλησία, πάνω στην κολόνα να τύχει και δείτε τι. Επήραμε την πρώτα, ελιτανεύσαμε τη και μπήκε μέσα στην εκκλησία και λέω της κυρία Παρασκευού, τούτη εικόνα είναι για τον Απόστολο Άντρη. Τούτη εικόνα για την Ευαγγελίστρια. Είναι τζαμί, κάμαν την τζαμί. Είναι η μεγάλη εκκλησία. Έφερα και φωτογραφίες που δείχνει την εκκλησία. Με σημαία τουρκική μέσα στην εκκλησία. Ευκάλαν τα ούλα και βάλα χαλιά που πάνε και προσευχούνται. Εγώ δεν το βγάλω από το μυαλό μου. Θα γίνει κάτι και θα πάμε πίσω. Θα αλλάξουν τα πράγματα. Και πιστεύω ήρθε η ώρα. Διότι έμπουτε στις αραβικές χώρες που να ξεκινήσει ο πόλεμος για να λυθεί το Κυπριακό. Θα έχουμε και πιστεύω τώρα δεν θα σταματήσει. Δεν ξέρω, κάτι με σπρώχνει να το νιώθω τούτον το πράγμα. Ότι να γίνει κάτι και να πάμε πίσω. Είναι οι Αμερικάνοι, εγώ έτσι νιώθω. Μακάρι να βγω αληθινή. Και να έρθετε, θα την χτίσουμε και να τη χαρούμε και εμείς και ο κόσμος ούλος. Δεν μπορώ να κάνω τα χτήματα, 2 παιδιά έχω. Στον Παλιόσοφο, μισό βουνό.
Πια τα 80 μου εγώ. Πια τα 80. Τι είναι η ζωή? Ένας αέρας. Κάμε καλές πράξεις. Ζήσε με την ευλογία του Θεού και φεύγεις ανάλαφρα, χωρίς βάρος. Μπαίνεις μες στο χώμα, αλλά είναι βαρετό το χώμα. Το χώμα είναι ελαφρύ. Πώς λέμε, ελαφρύ το χώμα που σε σκεπάζει.